Γεια σας παιδιά. Είπα να κάνω ένα motovlog, δεν ξέρω όμως τι ακούγεται γιατί δεν έχω βάλει το ηχιάκι μέσα και αυτή τη στιγμή μιλάω από το ηχείο της κάμερας. Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ στη Βεργίνα μπροστά από το μουσείο και θα πάω μια βόλτα λίγο πάνω εδώ στα βουνά. Μια μικρή βολτούλα θα κάνω. Εδώ είναι το μουσείο, το καινούριο Βεργίνας. Λίγο περιποιητό, αλλά εντάξει. Πήγαμε στο βουνό. Σαν με το vlog τώρα δεν ξέρω τι να πω. Λοιπόν, οπότε θα πω για το setup που έχω πάνω εγώ στη δικιά μου τη μηχανή που αφορά ταξίδια, βόλτες και τα λοιπά. Το setup και έχω βάλει πάνω τα τζίτζιλι και τα μίτζιλι, τα κλαπατσίμπαλα όλα. Λοιπόν, εδώ έχω ένα μοντέλο, το Triumph, το Tiger, το 800 του 6 του 2012 μοντέλο. Είναι αυτό με τις ακτινωτές της Ζάντος με τους ένα τροχό μπροστά. Τώρα πάνω σε αυτό το μηχανάκι έχω βάλει για την άνεσή μου, για το ταξίδι μου, τη βόλτα μου κτλ. Λοιπόν, θα τα πάρουμε τη σειρά. Ξέρω ότι κάποιοι είδαν αυτό εδώ πέρα το καφεδάκι εδώ που πίνω. Έχω ανοιχτό κράνος, οπότε κάθε φορά που κλείνω το βίντεο ανοίγω το κράνος και πίνω και μια τζουρίτσα. Μιας που είναι εδώ ο δρόμος που πάω σιγά σιγά αναγκαστικά, οπότε δεν υπάρχει κανένα θέμα να πίνουμε έτσι και λίγο καφεδάκι καθοδόν. Αλλά λοιπόν, ας τα πάρουμε τη σειρά. Λοιπόν, από έξω μεριά. Στη μηχανή πάνω έχω βάλει δύο σετ προβολάκια, τα οποία τα ελέγχω με αυτό το κουμπί εδώ πέρα. Το οποίο το ένα σετ προβολάκια, αυτό εδώ πέρα το μαύρο το κουμπάκι, έχει δύο σκάλες, έχει μικρή σκάλα, έχει και μεγάλη σκάλα. Η μικρή σκάλα το καλό που έχει είναι ότι κάνει γραμμή μπροστά, οπότε και μόνιμα αναμένα να την έχω το βράδυ δεν τυφλώνει αυτόν που έρχεται από πάνω. Η μεγάλη σκάλα τυφλώνει. Είναι για πολύ σκοτεινά κομμάτια τα οποία δεν έχουν καθόλου κίνηση μέσα στα βουνά κτλ. Εκεί το βάζω. Το άλλο σετ προβολάκια που έχω είναι κίτρινα προβολάκια, τα οποία τα έχω, τα μαύρα είναι εδώ πάνω από αυτό. Τα κάνω μετά ένα 360 να φανεί. Θα πει κάποιος τα κίτρινα προβολάκια ίσως δεν είναι ωραία και δεν είναι το ένα ή το άλλο. Τα κίτρινα προβολάκια, παιδιά, είναι ό,τι καλύτερο για την ομίχλη. Ό,τι καλύτερο. Έχει τύχει να πάω σε βουνά, να μην βλέπω στα 5 μέτρα από την ομίχλη. Τα LED δεν κάνουν καθόλου δουλειά, να ξέρετε. Τυφλώνουν, αντανακλάνουν πάρα πολύ και δεν βλέπεις τίποτα. Με το που ανάψεις τα κίτρινα, βλέπεις κάποια μέτρα πιο μπροστά. Έχεις κάποια ορατότητα. Οπότε έχω εδώ πέρα τα άσπρα μου, τις δύο σκάλες, και έχω και τα κίτρινα από εδώ κάτω. Για αυτούς που έχουν Triumph να πω ότι το διακοπτάκι αυτό είναι το μανίσιο. Είχα εγώ τα μανίσια, τα προβολάκια, χάλασε το ένα και έβαλα τα άλλα επάνω που ήθελα μόνο on-off. Αυτό είναι μόνο on-off κουμπάκι, δεν έχει σκάλες και τέτοια. Λοιπόν, ένα άλλο που θέλω να σας πω είναι ότι αυτή η μηχανή, δεν ξέρω για ποιο λόγο, τι είχαν σκεφτεί οι Άγγλοι, δεν έχει alarm κουμπάκι. Οπότε έβαλα ένα εγώ δικό μου. Τώρα, το πως σύνδεσα τα alarm με τα φλασάκια και δουλεύει κανονικά. Αν βαρύσεις, να το δεν είναι στο κεντρό μπροστά, ανάβουν τα alarm κανονικά. Τα οποία alarm τα έχω βάλει με τέτοιο τρόπο, ώστε να μην χρειάζεται να ανοίξει ο διακόπτης για να δουλέψουν. Δηλαδή και σβηστή να είναι η μηχανή, αν πάθω κάποια ζημιά στον δρόμο και δεν μπορεί να λειτουργήσει η μοτοσυκλέτα, να μπορώ να ανάψω τα alarm τουλάχιστον. Τώρα αν πει κάποιος, αν εκεί που την παρκάρω πάει κάποιος και πατήσει τα alarm και μου κάψει την μπαταρία, ξέρω εγώ μου φάει την μπαταρία, μπορεί να συμβεί, ναι. Αλλά το προτιμώ αυτό, από ότι αν δεν έχει ρεύμα για κάποιο λόγο η μοτοσυκλέτα, δεν έχει ρεύμα ενώ στο διακόπτη στην πρίζα μπροστά, να μην έχει alarm. Θέλω τα alarm να είναι με σβηστό διακόπτη. Εδώ μια σημείωση, ότι εγώ σε αυτή τη μοτοσυκλέτα, αν ανοίξω το διακόπτη, ανάβουν και τα φώτα.
Δεν είναι σαν κάποιες μοτοσυκλέτες, παράδειγμα η Yamaha, που αν ανοίξεις ανάβουν μόνο οι ψήρες που λέμε ή τα DRL. Εδώ ανάβει και ο προβολέας. Οπότε άλλος ένας λόγος να μην έχω ανοιχτό το διακόπτη όταν δουλεύουν τα λάθη. Οπότε έχω και αυτό το διακοπτάκι και με τα πέριξ τελειώσαμε. Μετά έβαλα εδώ πέρα ένα μαντζαφλάρι, ας το πούμε, έτσι το λένε μερικοί, το οποίο δείχνει πίεση ελαστικών. Είναι κινέζικο, το πήρα από το AliExpress, χάνει λίγο, δεν είναι ακριβίας, δηλαδή τώρα αυτό είναι 2,7 μπροστά, παίζει να έχω 2,5 μπροστά. Αυτή τη στιγμή, έτσι όπως ζεστάθηκα τα λάστιχα από το πόση ώρα οδηγάω. Λοιπόν, ένα άλλο που έχω είναι ένα μπριζάκι. Οι πιο πολλοί το έχουν το μπριζάκι στη μηχανή. Εμένα είναι εργοστασιακή η μπρίζα, όπως είναι τα BMW, το DIN που λένε. Έβαλα και ένα μπριζάκι από το AliExpress με 2 USB και να δείχνει και τα volt πάνω. Και αυτή τη στιγμή έχω 2 καλωδιάκια και έχω εδώ μέσα στο σακίδιο αυτό. Φορτίζω την επικοινωνία που έχω και κάτι μπαταρίες. Μετά πάμε σε αυτό εδώ το μουραφέτι. Αυτό έχω μπίλια από πίσω, έχω ένα μπαράκι πάνω στη μηχανή. Έχω μπίλια από πίσω της RAM, η γνωστή μπίλια της μίας σύντσας. Και αυτό εδώ πέρα είναι μια λαγκάνα, ας το πούμε έτσι. Το πήρα από τα κινέζικα, από το AliExpress. Να μην κάνουμε και διαφήμιση κιόλας. Τώρα, σε ταξίδια είναι κάποιοι χρησιμοποιούν το Android εκείνο, την οθόνη. Εμένα με έχει βολέψει πολύ, έχω ένα άλλο κινητό, και αυτό είναι το κανονικό μου το κινητό, αλλά έχω ένα άλλο κινητό το οποίο δεν το χρησιμοποιώ και έχω βάλει μόνο μία εφαρμογή με χάρτες. Έχει μέσα το Google Maps που είναι ούτως ή άλλως μέσα. Κατεβάζω τους χάρτες χωρίς σύνδεση που είναι όταν είμαι στο σπίτι και έχω Wi-Fi, και χρησιμοποιώ και μια άλλη εφαρμογή την οποία με έχει βολέψει πάρα πολύ, γιατί κάνει και καταγραφή των ταξιδιών που κάνω, δηλαδή όπου πάω καταγράφει όλη τη διαδρομή μου και μπορώ να έχω ένα αρχείο να ξέρω από ποιους δρόμους έχω περάσει. Αυτή η εφαρμογή λέγεται OSM End, AND. Αν μπείτε στο Google Store θα τη βρείτε. Είναι λίγο πολύπλοκη η εφαρμογή, αλλά εμένα τουλάχιστον με έχει βολέψει. Μετά, πηγαίνοντας προς το τιμόνι, τη βάση του καφέ. Έχω βρει εδώ πέρα ένα σεϊκεράκι, το έχω βάλει στη θήκη του. Αυτή είναι μια βάση καφέ της RAM. Έχει μπίλια μια σύντσας εδώ πέρα στο τιμόνι, το βραχίωνας που λένε, και η βάση εδώ πέρα με το μουχαμπέτι, RAM mounts, ώστε να πίνω και το καφεδάκι μου καθοδόν. Αυτό εμένα τουλάχιστον μου αρέσει πάρα πολύ. Όταν βγαίνω τη βολτούλα μου και απλά θέλω έτσι να τριγυρίσω, ας πούμε, δεν έχω κάπου να πάω συγκεκριμένα, απλά θέλω να οδηγάω και να πηγαίνω με χαμηλές ταχύτητες μέσα στα βουνά, όπως καλή ώρα τώρα που πάω με 40. Έχει δροσιά τώρα εδώ που είμαι, ούτε ο κινητήρας δεν στένεται ούτε τίποτα. Θα κάνω και μια στάση εδώ στα παγκάκια τώρα και απολαμβάνω να οδηγάω με αυτόν τον τρόπο. Και μ' αρέσει να πίνω και το καφεδάκι μου καθοδόν. Θα σας δείξω τώρα και μια στιγμή τα προβολάκια. Λοιπόν, αυτά είναι τα φώτα μου τα κανονικά. Έχω αλλάξει τις λάμπες. Έχω βάλει LED των 50W. Είναι 50 και 50W. Για όσους ξέρουν, τα αλογόνο που φοράνε μοτοσυκλέτες είναι 55 έως 60 η κάθε λάμπα. Αυτά είναι τα LED που έχω με δύο σκάλες που σας έχω πει, και τα κίτρινα. Όλα αυτά είναι 30. 30, 30, 30 και 30. Η προβολή της ομίχλης που είχε μοτοσυκλέτα η Μανίσχη ήταν αλογόνου των 60W. Οπότε αντί για να βάλω μία των 60 έβαλα δύο των 30 και είμαι στα ίδια βάτα ακριβώς που έχει μοτοσυκλέτα. Εδώ φαίνεται το setup που είναι το μπαράκι και το RAM που έχω εδώ πέρα. Τα alarm ανάβουν κανονικά, δεν υπάρχει κανένα θέμα.
και το μπριζάκι εδώ πέρα, σακίδιο. Εδώ έχω πίσω δύο καλώδια, τα οποία όταν βάζω τις πλαϊνές μου τις βαλίτσες έχω βγάλει φωτάκια LED στην άκρη της βαλίτσας, γιατί οι βαλίτσες μου είναι μαύρες, και θέλω μέσα σε ομίχλη, ας πούμε, να μην φαίνεται μόνο το κολοφάναρο, αλλά να φαίνεται και ένα φωτάκι κόκκινο εδώ πέρα, να ξέρει ο άλλος ότι έχω κάποιο όγκο. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές το setup που έχω κάνει πάνω στη μηχανή. Εδώ έχω ένα τέτοιο για να κρατάει λίγο το γκάζι, και αυτά, δεν νομίζω να ξέχασα κάτι άλλο. Το σακίδιο, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι το SW Motec, είναι το, πώς το λένε μωρέ, το WP Yukon είναι αυτό. Έχει βολέψει πάρα πολύ, έχει μαγνητάκι εδώ πέρα, το έχω μόνιμα ανοιχτό το φουρμουάρ, έχω μέσα ό,τι θέλω να έχω, ανοίγω το μαγνητάκι, παίρνω αυτό που είναι να πάρω και κάνω τη δουλειά μου. Είναι πολύ βολικό, έχω χρησιμοποιήσει και μεγάλο tag bag και μικρότερο από αυτό. Το μεγάλο δεν με βολεύει με τίποτα, γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος να κουβαλάς ρούχα ή πράγματα που θα έβαζες πίσω σε βαλίτσα, να τα κουβαλάς εδώ μπροστά και να έχεις ένα μεγάλο tag bag εδώ πέρα και να μην βλέπεις την ουσία μπροστά τι γίνεται. Ενώ ένα μικρό όπως αυτό να έχεις τα απαραίτητα, να έχεις το πορτοφόλι σου, ένα μπουκαλάκι νερό, φορτιστή, καλώδια και διάφορα τέτοια. Αυτό εδώ είναι βάση για να βάζω αυτό με τα κουμπάκια, το χειριστήριο για την κάμερα. Τώρα το φορτίζω, το έχω εδώ μέσα, γι' αυτό δεν το βλέπετε. Και αυτά σε γενικές γραμμές. Κάπως έτσι κάνω τα ταξίδια μου. Πίσω έχω 3 βαλίτες τζίβι. Έχω αυτή που είδατε την μπαγκαζιέρα, είναι η Αλάσκα των 42 λίτρων. Από τη μία μεριά που έχει εξάτμιση εμένα, παίρνει μία μικρή και μία μεγάλη βαλίτσα για να έχει το ίδιο μήκος, το ίδιο άνοιγμα δηλαδή η μοτοσυκλέτα. Από τη δεξιά μεριά που είναι εξάτμιση έχω την Outback των 37 λίτρων και αριστερά έχω την Outback των 45 λίτρων. Αυτό είναι το setup, παιδιά, που χρησιμοποιώ εγώ. Με έχει βολέψει, ίσως αργότερα πάρω μια πιο ψηλή ζελατίνα από αυτή και να είναι λίγο πιο φινέ, και ίσως βάλω και χούφτες με σιδεριά που είναι για την προστασία των μανετών σε περίπτωση πτώσης. Έχω βάλει προσθήκες στο τιμόνι μου για να έρθει πιο ψηλά. Εδώ πέρα είναι 5 εκατοστά η προσθήκη, είναι τύπου Rocks Risers. Έχει βολέψει έτσι εδώ πάνω που είναι το τιμόνι, δεν ήθελα μπροστά γιατί σκύβησε λίγο, είναι πιο σπόρη η οδήγηση της μηχανής. Εγώ αυτό με βόλεψε και γιατί όταν είμαι όρθιος μπορώ να οδηγήσω όρθιος ακόμα και με ένα χέρι, είναι πολύ εύκολο έτσι, ενώ αλλιώς έπρεπε να σκύβεις πάρα πολύ. Αυτά σε γενικές γραμμές. Αν θέλετε, γράψτε στα σχόλια τις προτάσεις σας, τι έχετε δοκιμάσει εσείς. Όσο αφορά προβολάκια και τέτοια, τη συνδεσμολογία την έχω κάνει εγώ. Αν θέλετε λεπτομέρειες πάνω σε αυτό, γράψτε μου στα σχόλια για να το αναλύσω περισσότερα και να σας δείξω και την καλωδίωση που έχω κάνει. Αυτά, τα λέμε, παιδιά. Δείτε λίγο τη φύση.